Γεια παιδιά, Κατρινιόλα εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε handball. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω όποιος ήλιο θα κάνει ad, λέγομαι DG102 και εδώ πέρα τα χρήματα τα διαμάντια και οι fans μου. Είναι λίγοι οι fans μου γιατί έχει τελευταία που άρχισα να παίζω. Εδώ πέρα είναι ο Πέτρος Τρικίδης, εδώ πέρα είναι ο Λευτέρης Σπίτα στο YouTube. Κάποιος είναι τους κάνει ad. Εγώ δεν είμαι σε ομάδα, δεν έχω αγοράσει αυτό, το αγοράζω και θέλω δεν άλλαξα μυστικά. Αυτά να κάνω και να κάνω τα κόκκινα ή να πουλήσω τα άλλα, αυτά. Πουλήσω αυτά και σχεδόν να πουλήσω αυτό ή να έχω και να ψάξω λίγο για ένα πιο ωραίο για να βρω. Πώς θα πουλήσουμε αυτό, άντε πουλήσουμε use sell, ωραία. Θα πάρουμε αυτό για το πρώτο μου βίντεο handball. Ωραία. Πάμε να παίξουμε τώρα ένα μάτς. Όχι, δεν θα παίξω αυτό, εντάξει. Να παίξω το. Έχω 114 ones. Να έχω κάνει και αυτά, να τα έχω έτοιμα. Κάτσε λίγο. Όχι ρε. Τι έκανες ρε. Όχι. Μα θέλω εγώ γκολ. Γκολ. Με γκολ. Άμα δεν γκολ θα γίνω. Κάτε ρε άνθρωπε του Θεού. Αυτό. Δεν έβλεπα. Το θεώρησε. Έλα ρε. Οπ. Είναι καλός. Θα βάλω όλο το πόλεμο. Πόσο καλός είμαι να δείξω. Άντε αυτό εκεί πώς δεν. Ωραία. Με τον Τουρκής που θα πάει. Δεν γίνεται να με νικήσει ένας άβαλος Έλληνας. Να ξέρετε όλοι οι Γερμανοί σχεδόν δεν ξέρω, εγώ παίζω με Γερμανούς, τώρα μην με γράψετε κάτω στα σχόλια που οι Γερμανοί είναι καλοί. Αλλά ας φορές εγώ παίξω με Γερμανούς και σε ένα άλλο account είναι άχρηστοι όλοι. Δεν τους δίνουν όπως αυτόν με τον Έλληνα, αυτός λογικά τώρα θα γίνει να παίζει λογικό. Οι Έλληνες πάντα δίνουν τους παίκτες τους, δεν γίνεται παίκτης να μην τον δίνει. Θα σε σοφαρίσω ρε άτιμα. Θέλω να κερδίσω το target. Όχι. Όχι ρε με νίκησε. Δεν πειράζει από όλα αυτά. Γκολ! Καρδιά. Όχι ευχαριστώ. Βγαίνω. Δεν έχω team. Όσοι θέλετε πείτε μου στα σχόλια για team να μπω μαζί σας. Είναι λίγο καλός. Να στο σπίτι μας. Τι θα τύχουμε? 10 διαμάντια. Τα 10 διαμάντια. Όμως και το 16, αλλά τέλος πάντων. Έχω να πατήσω draw. Τι να αγοράσω?
είχα αγοράσει αυτό στο παλιό account. Βασικά δεν το είχα αγοράσει επειδή ήμουν πολύ καλός. Πώς τη λένε. Επειδή ήμουν πολύ καλός στο παλιό account, τέλος πάντων με είχαν κάνει πολύ fans. Επειδή ήμουν πάρα πολύ καλός. Δεν ξέρω πόσο καλός ήμουν στο παλιό account. Τώρα θα παίξω ένα με 1000. Γιατί χάνω και fans. Και θέλω να πάω στους 1000 fans. Γι' αυτό τώρα παίζω με 1000. Ξέρω πόσο δουλειά θέλει για να πάμε. Άμα πάω στους 1000 fans και πάω με τα βίντεο που θα κάνω κάθε ημέρα. Κάθε μέρα θα κάνω βίντεο. Κάθε μέρα θα κάνω βίντεο, σας το υπόσχομαι. Και τώρα πάμε να παίξουμε, να το ξεσκίσουμε το παλιό Γερμανό, να βλέπετε. Δεν έχει ντυθεί τίποτα Γερμανός. Και το ξεσκίζω. Όχι. Αυτό είναι ένα κολπάκι, τέλος πάντων πατάς στο διασταχόμενο. Παρά να πατήσω το τέρμα, πάτησα και ήταν και οι δύο μεγάλοι. Εγώ ποιο λόγο, είμαι γεννημένος. Δεν θυμάμαι. Ψέματα μουσικά θυμάμαι, αλλά τώρα είναι στο μυαλό, δεν μπορώ να το βρω. Να το βρω όμως και να σου πω στο comments. Έχω βάλει για 2. Εγώ δεν είμαι το 2, βασικά δεν ήταν και το 2. Ναι, είναι το 2. Τι κέρδισα, δεν έβαλα 10 γκολ. Είναι 6-1. Άμα φτάσω στα 10 γκολ, καλώς. Άμα δεν φτάσω, και πάλι καλώς. Όχι. Έλα ρε. Έλα ρε. Έλα ρε. Έλα. Άντε. Θέλω να πάω 10 γκολ. Και εσύ δεν μ' αφήνεις. Άντε επιτέλους. Γκολ. Έλα. Τέλος πάντων. Δεν κάνω να χάσω. Λοιπόν, ελπίζω σας στο βίντεο, κάντε ένα like και ένα sub στο βίντεο μου και άμα με βοηθάτε θα συνεχίσω και bye!